Ο Μαρίνος έχει περάσει. Ο Μαρίνος έχει ερωτήσει τις εκλογές. Δεν είναι. Θα πάμε να πιούμε, να τα πιωτίζουμε. Αυτό πάλι είναι δεστό. Θα πάμε να τα πιωτίζουμε. Δεν πειράζει, θα το πιάνει πια. Θα πείτε στο νερό να κάνει. Τώρα το τελευταίο γιατί τελειώνει η μπαταρία μαγνητοφωνό. Τελειώνει. Ναι. Εντάξει, πάει και τώρα το παιδί που έχει πάει μέσα λίγο από την κουζίνα και να φύγουμε, εντάξει. Να το πάω. Ο Γιώργος δεν νομίζω να έχει τόσο γρήγορα. Τι ώρα είναι. Είναι με τη 10. Άμα και καλά θα φύγει. Θα νυχτώσει, δηλαδή. Θα νυχτώσει, ναι, δεν θα έρθει γρήγορα το ίδιο. Τώρα πρέπει να την κλείσει και τέλειωσε η μπαταρία. Παίρνει και φωνή, μίλα αν θες. Θες εσύ κάνει. Κάνετε καλά. Είστε καλά. Τώρα να μας πάρει την κάμερα όλους, παρεούλα. Καλά νυχτία. Όλοι θα πάμε, παρεούλα. Όλα τα παιδιά καλά. Καλά είναι. Εντάξει. Καλά. Καλά είναι. Να κάτω ο κανάς. Να τη δούμε. Ο Γιώργος εγώ δεν αγγλικάει καθόλου. Καλά είναι τα παιδιά, όλα καλά είναι νυχτία. Μπράβο. Μόνος μου κάθομαι εγώ τώρα. Ο Κυριάκος κάνει μόνος, δεν κάνει να τον πάρει. Να τον πάμε στον Καναδά. Γιώργο, έφαγες, όλοι μου. Μπράβο. Καλά παιδιά. Πάτε πίνουμε αύριο. Έχετε πάρει καλά. Πήρε πάνω συνέντευξη Θανάση της γιαγιάς σου. Ήταν η θεία σου Τασιάκη. Θυμάμαι, είμαστε 9-10. Είναι τελείως από διατάξεις να κάνεις να του μέσα. Μετά έπιασε και τα... Μέχρι εδώ τα πάντα είπασαι. Πέρσι το πάω να παίρνει την Νίνα, η Νίνα δεν μπορεί να περπατήσει, πήγαινε έτσι. Πέρσι το μαχαίρι της λέει. Ναι, η Νίνα δεν είχε το πιάσει το μαχαίρι, δεν είχε το πιάσει. Λέει όχι, λέει δεν το κάνει. Ωραία ένα παιδάκι που τους λέει και θα σου δείξω εγώ πώς το μαζεύουν. Παίρνει την Νίνα ένα μαχαίρι που πάρει. Αυτό θέλει. Αυτό. Πού να σκέψει η Νίνα. Μαμά μου λέει καμία στιγμή. Κάνει ένα έκλειμα, πώς ξέρω. Δεν θα σκέψει παιδί, δεν έχει μέχρι να μία μέχρι να κάνουμε έτσι και γεμίσει την Ελλάδα. Κάτα γεμάτη τώρα. Πάμε να φύγουμε εδώ τώρα και πάμε. Είχε τώρα το τώρα τέλος, είχε. Τώρα τι είναι. Όχι καλά, όμως δεν βγαίνει μπροστά σε τίποτα. Στο φουνάρ που λέγαμε να κόψουμε φέτος τα κέντρα μας. Δουλειά.
Είναι πως θα το πάρει. Δεν είναι. My mother is a happy person.